Μόλις ο Τσάρλι εξοικειωθεί με το στόχο, μπορούμε πλέον να τον αντικαταστήσουμε με το χέρι μας. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία. Και έτσι σιγά σιγά ο Τσάρλι μαθαίνει να ακολουθεί παντού το χέρι μας. Αν βάλουμε το χέρι μας ψηλά, προσπαθεί να το φτάσει. Και ακολουθεί κάθε κίνηση του χεριού μας. Μπράβο Τσάρλι, είσαι πολύ καλός μαθητής. Η σειρά της Μάρας τώρα θα μας δείξει πως κάνει άλματα έξω από το νερό με τη βοήθεια του στεφανιού. Μπράβο Μάρα! Η Σάρα διαφωνεί. Δεν έκανε καλά η Μάρα Σάρα. Όχι. Ο Τσάρλι θα το κάνει καλύτερα. Για να δούμε. Μάρα, τι λες, ο Τσάρλι θα κάνει καλύτερα άλμα από σένα? Όχι, λέει η Μάρα, αποκλείεται. Για να δούμε και τον Τσάρλι. Πάμε όλοι μαζί να τον ενθαρρύνουμε. Wow, μπράβο Τσάρλι, πολύ καλός. Τι να πει και η Μάρα, δεν μπορεί παρά να συμφωνήσει. Μάρα, τι λες να κάνεις?